Θα καλέσω λοιπόν τον Νίκο τον Νικολακόπουλο να μας κάνει μια εισήγηση, να δούμε πώς τελικά ένας Δήμος αποφασίζει να κάνει μια σύμβαση. Καλό μεσημέρι σε όλους. Ευχαριστώ πάρα πολύ το Μάιο Τάκη, τον κύριο Χάρη Κουγιουτζόπουλο για την πρόσκληση. Είναι η πρώτη χρονιά που δεν είναι κοντά μας ο Μιχάλης Χριστάκης, που πέρσι ήμασταν όλοι συνάδελφοι, πολλοί συνάδελφοι μάλλον εδώ, και γι' αυτό είναι λίγο ιδιαίτερο. Καθώς ο Μιχάλης ήταν, όπως πολύ σωστά από τον κ. Κουγιουτζόπουλο, ένας άνθρωπος που έβαλε βάσεις και στο κλειστέρι, την Πανελλήνια Ένωση των Γενικών Γραμματέων, αλλά και στο ρόλο του Γενικού Γραμματέα, τον οποίο θα αναπτύξω στην τοποθέτησή μου. Είναι εδώ ο πρόεδρος του Κλειστέρι, ο Τάκης Γρηγοράκος, Γενικός Γραμματέας έμπειρος χρόνια στο Χαϊδάρι και τώρα στο Ασπρόπυργο, και ο Σταύρος Αριστένης, Γενικός Γραμματέας προκάτοχος του Τάκη στο Ασπρόπυργο και τώρα στη Σπάρτα. Λοιπόν, θα τοποθετηθώ και το ρόλο που έχει ο Γενικός Γραμματέας στη διαχείριση δημοσίων συμβάσεων και στη διαχείριση των προμηθειών. Η διαχείριση προμηθειών είναι μια στρατηγική διαδικασία που περιλαμβάνει την απόκτηση αγαθών, υπηρεσιών και έργων από εξωτερικές πηγές. Είναι σημαντικό για τους οργανισμούς τοπικής αυτοδιοίκησης να διασφαλίζουν ότι τα σωστά προϊόντα ή υπηρεσίες αποκτώνται την κατάλληλη στιγμή, σε ποιότητα πολύ καλή και στο κόστος που πρέπει να αποκτηθούν αυτές. Αυτή η διαδικασία περιλαμβάνει σχεδιασμό, προμήθεια, διαχείριση συμβάσεων, παρακολούθηση της απόδοσης της δημόσιας σύμβασης, τα οποία συμβάλλουν στην βελτιστοποίηση του αποτελέσματος για το κάθε Δήμο. Το βασικό λοιπόν στοιχείο είναι ότι υπάρχει μια σπουδαιότητα, είναι η σπουδαιότητα της διαχείρισης των προμηθειών για κάθε οργανισμό. Γι' αυτό, γιατί όπως και να έχει, τα πάντα, σχεδόν τα πάντα, έχουν ένα οικονομικό αντίκτυπο. Το έργο της Δημοτικής Αρχής για να εκτελεστεί θα εκφραστεί μέσα από την μία ανάθεση, διαχείριση τη σύναψη μιας σύμβασης και διαχείριση αυτής. Το πρώτο σημείο λοιπόν που πρέπει και αντιμετωπίζουμε εμείς ως Γενικοί Γραμματείς στη διαχείριση αυτή είναι να λάβουμε υπόψη μας τις προτεραιότητες του Δημάρχου που υπηρετούμε και της Δημοτικής Αρχής. Σε αυτό το σημείο λοιπόν πρέπει εδώ να δούμε ποιες είναι οι απόψεις, ποιο είναι το πρόγραμμα του Δημάρχου, τι θέλει να υλοποιήσει, σε ποιο χρόνο θέλει να το υλοποιήσει και πώς αυτό πρέπει να εκτελεστεί. Συνεπώς, ο ρόλος μας είναι να συντονίσουμε τις δράσεις και τις αναθέσεις στο σύνολο των δράσεων του Δήμου. Αυτό ξεκινάει με την κατάρτιση του προπολογισμού, με την πρώτη υποχρεωτική αναμόρφωση, η οποία είναι πρώτο πυλώνι. Κάποιοι έχουμε κάνει πρώτο πυλώνι στους περισσότερους Δήμους τώρα. Όπως στην ουσία ξεκινάει και η οικονομική εκτέλεση για κάθε έτος. Και σε αυτό θα πρέπει να συντονιστούν τόσο οι οικονομικοί πόροι, που δυστυχώς είναι περιορισμένοι, αλλά παράλληλα και οι ανθρώπινοι πόροι. Για παράδειγμα, η εκτέλεση ενός τεχνικού έργου δεν έχει να κάνει μόνο εάν ο Δήμος έχει την οικονομική δυνατότητα να βάλει χρήματα, να γράψει, όπως λέμε εμείς στη δική μας αργό, κωδικό με το αντίστοιχο ποσό. Έχει να κάνει και με τη διαχείριση της τεχνικής υπηρεσίας, με το αν μπορεί να διαμορφώσει, να εκπονήσει μελέτη. Συνεπώς, πολλές φορές, ενώ υπάρχει η προτεραιότητα να γίνει κάτι, σαφώς αυτό θα έχει μια διαχείριση των ανθρώπων, ώστε να εκπονηθεί η μελέτη για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε στη διαγωνιστική διαδικασία. Ένα άλλο το οποίο μας απασχολεί πάντα είναι οι κοινές δαπάνες, που υπάρχουν σε πολλές ομάδες εξόδων, γιατί κάθε υπηρεσία έχει τις δικές της προτεραιότητες. Όταν μιλάμε για αυτά που κάνουμε, είτε λέγονται έπιπλα, είτε τέτοιες κατηγορίες, οι οποίες όμως πρέπει να συντονιστούν, διότι πάντα λειτουργούμε στο πλαίσιο όταν λειτουργούμε στο πλαίσιο της απευθείας ανάθεσης και δεν πηγαίνουμε στη διαδικασία, αυτό δεν μπορεί να ξεπερνάει ανασέπευε το ποσό της απευθείας ανάθεσης, που πια είναι 30.000 ευρώ. Στη σημερινή κατάσταση, τα πράγματα έχει δυσκολέψει πάρα πολύ η ενσωμάτωση, η κατάργηση των σχολικών επιτροπών και η ενσωμάτωση αυτών στις διευθύνσεις παιδείας των Δήμων, και αυτό γιατί μια σειρά από δαπάνες που εκτελούνταν σε αυτό το πλαίσιο, είτε από τις σχολικές είτε απευθείας από τα σχολεία, πια βαρύνουν
το ΑΦΜΗ και του Δήμου, τον ίδιο το Δήμο. Αυτό σημαίνει ότι μια σειρά από δαπάνες οι οποίες θα μπορούσαν να πάνε να εκτελεστούν μια απευθείας ανάθεση σε μια σχολική επιτροπή, πια είναι διαγωνιστική διαδικασία. Επίσης, σημαίνει ότι δαπάνες πολύ μικρές που είχαν διάφορα σχολεία, για παράδειγμα στο Δήμο που υπηρετώ, στο Δήμο Εγάλιο υπάρχει σχολείο, υπάρχει λύκειο επαγγελματικό και λέει η διευθύντρια θα πρέπει να πάρω κάποια υλικά τροφίμων, δαπάνη 3.000 το χρόνο, που να έχουν, ας πούμε, για παράδειγμα ζύμες ή κάτι τέτοιο για να κάνουν τα παιδιά εργαστήριο, αν σπουδάζουν ζάχαρα πλαστική. Σκεφτείτε λοιπόν ότι αυτό, δεδομένου ότι ο Δήμος προμηθεύεται τρόφιμα για τους παιδικούς σταθμούς και όχι μόνο, την κοινωνική πολιτική κλπ., θα πρέπει να είναι μία ομάδα ή μέρος μιας ομάδας σε διεθνή διαγωνισμό. Άρα, είναι προφανώς τώρα ότι η προτεραιοποίηση, η οργάνωση, το πώς αντιλαμβάνεσαι και το πώς σχεδιάζεις αυτό το πράγμα και ότι θα πρέπει να βγεις πάρα πολύ έγκαιρα, προφανώς δημιουργεί ένα μεγάλο πρόβλημα λειτουργίας στη δομή της σχολική που θέλει να κάνει, να εκπαιδεύσει τα παιδιά και δεν μπορεί να το κάνει για ένα ποσό τόσο μικρό. Και είναι πολλές κατηγορίες αυτές. Βέβαια, αυτό στην παιδεία στέκουμε πάρα πολύ, γιατί η παιδεία πραγματικά μας ανατρέπει πάρα πολύ από αυτά που είχαμε μάθει να λειτουργούν μέχρι τώρα, κυρίως με τις διαγωνιστικές που προκύπτουν διαδικασίες. Δεν μιλάω για τα καύσιμα προφανώς, τα οποία ούτως ή άλλως τα πάντα διαγωνιστική διαδικασία και τα καύσιμα, η θέρμανση των παιδιών μας ήταν η ειδική ομάδα στον διεθνή πάντα διαγωνισμό που προκυρήσουμε, αλλά μιλάω για λιγότερες και μικρότερες κατηγορίες, που ας πούμε και η γραφική υλικιά είναι διεθνής διαγωνισμός. Και τα μελάνια και τα φωτοτυπικά μας είναι διεθνής διαγωνισμός. Και οι συντηρήσεις είναι διαγωνισμός και πάρα πολλές άλλες δαπάνες, οι οποίες μικρές, αλλά αθροιζόμενες, ανά σχολική μονάδα που είναι πολλές δομές. Δηλαδή με το δικό μου που υπηρετώ, έχω χαρά να υπηρετώ στο Εγάλιο με τον Δήμαρχο του κ. Λάμπη Σουλαμώνου, είναι 65. Αυτές αθροίζουν ένα ποσό το οποίο δεν μπορεί να είναι ποσό που θα ανατεθεί με απευθείας ανάθεση. Συνεπώς, χρειάζεται μια χρονική προτεραιοποίηση από όλες τις διευθύνσεις. Σημαντικό σημείο είναι η κατάρτιση των τοπικών προδιαγραφών. Αυτές, και αναφέρθηκε πριν από λίγο ο κ. Κουγιουτζόπουλος σε αυτό, είναι ένα μείζον ζήτημα. Σε κάποιες περιπτώσεις, κάποιοι οργανισμοί λειτουργίας έχουν στη διάφορησή τους τμήμα μελετών, αλλά ακόμα και αν αυτό μπορούσε να λειτουργήσει, θα θέλει πάρα πολλές ειδικότητες, γιατί αντιλαμβάνεστε ότι οι μελέτες που εκπονεί ένας Δήμος είναι πάρα πολλές μέσα στην χρονιά και βέβαια είναι πολλών διαφορετικών αντικειμένων. Είναι για το περιβάλλον, είναι για το πράσινο, είναι τεχνικά έργα διαγωνιστικά κατά κανόνα ή μικρότερες αναθέσεις, είναι των διοικητικών, είναι θεσμικά όπως το DPO ή το να κάνουμε όπως να σας άλλη δαπάνη που είναι μάλιστα η διαχείριση κινδύνων, διαχείριση δημοσιονομικών κινδύνων, η χαρτογράφηση επίσης, ο ιστορικός τέλος, άλλες πολλές. Άρα, δεν είναι πάρα πολύ εύκολο να λειτουργήσει αυτό το μοντέλο, κατά την άποψή μου. Συνεπώς, μελέτες, το άλλο μοντέλο που λειτουργούμε είναι να κάνει η κάθε διεύθυνση διακρατά για τον τομέα ευθύνης της. Εδώ λοιπόν υπάρχει ένα ζήτημα που πρέπει και καλείται ο Γενικός Γραμματέας και η Δημοτική Αρχή, αλλά κατά κανόνα ο Γενικός Γραμματέας να το παρακολουθήσει έτσι ώστε η τεχνική περιγραφή, η τεχνική έκθεση, η τεχνική μελέτη, με άλλους όρους όπως τη λέμε εμείς και με τους υπηρεσιακούς μας, να είναι τέτοια ώστε να διαμορφώνει τις καλύτερες δυνατές τιμές και την πολύ καλή ποιότητα και πολύ συγκεκριμένο χρονοδιάγραμμα εκτέλεσης. Διότι πολλές φορές με τις υπηρεσίες όπως δουλεύουμε, και αυτό είναι μία αχίλιος του τέρματο μετά, δεν προγραμματίζουμε ορθά τις δαπάνες μας όπως λέει, όπως προβλέπεται για άλλες διατάξεις, αλλά να μας το πει και η ΑΔΣ στην αρχή της χρονιάς. Άρα, να αποκηρύσουμε διαγωνισμούς σημαίνει ότι κακός και όχι καλός, ερχόμαστε τον Ιούνιο μήνα να έχουμε πει ότι έχουμε ξεχάσει μια δαπάνη. Και εκεί αρχίζουν τα προβλήματα. Διότι έχει ξεπεράσει το όριο της απευθείας ανάθεσης και θα πρέπει να διαγωνίσεις ακόμα και ένα μικρό ποσό. Ή θα κέρδες σε μια αντίθετη περίπτωση, θα είχε γίνει η διαγωνιστική διαδικασία στην αρχή της χρονιάς. Πολύ νωρίτερα. Οπότε είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό για αυτούς τους τρεις λόγους που είπα. Οι τρόποι είναι οι απευθείας αναθέσεις. Είναι πολύ σημαντικό να υπάρξει μια πολύ έτσι στοχευμένη και προσεκτική επιλογή των μεθευτών. Το έθεσε ο Κουγιουτζόπουλος πριν, σε αυτό πολλές φορές οι υπηρεσίες όταν συνεργάζονται με κάποιους ανθρώπους αρκετά χρόνια τους εμπιστεύονται γιατί μπορούν να κάνουν αποτελεσματικά τη δουλειά τους. Εκεί υπάρχει ένα ζήτημα το ότι προφανώς στην αγορά κινούνται πάρα πολλοί άνθρωποι, πάρα πολλές εταιρείες και
προφανώς θα πρέπει να βλέπουμε μια σύγκριση αυτών για να μπορούμε να καταφέρουμε καλύτερα αποτελέσματα. Υπάρχουν κάποια τέτοια θέματα τα οποία προσπαθούμε να αντιμετωπίσουμε. Αυτό όσον αφορά τις απευθείας αναθέσεις, που ακολουθεί η διαδικασία της πρόσκλησης, η προσφορά περιμένει 5 μέρες για να αναθέσεις, η σύμβαση εφόσον είναι πάνω από 2.500 και βέβαια ό,τι είναι πάνω από αυτό, οι διαγωνιστικές διαδικασίες που έχουν μια σημαντική δημοσιότητα. Εμένα δεν μου έχει τύχει μέχρι τώρα να δώσω διαγωνισμό μεγάλο να πει κάποιος εγώ δεν το έμαθα, διότι πια οι αναρτήσεις του Κινδύς, στη Διάρκεια, σε 2 εφημερίδες δίνουν την ευκαιρία στην αγορά να ενημερωθεί. Πολύ μεγάλη προσοχή εδώ, ακόμα μεγαλύτερη από μια απευθείας ανάθεση και λόγω έξυπνου, αλλά και λόγω ότι είναι πολύ ιδιαίτερα τα κατοικείμενα πάρα πολύ, πολλές φορές, στην κατάρτιση των τεχνικών προδιαγραφών, παράλληλα στη σύνταξη της διακήρυξης, η οποία μπορεί να οδηγήσει, και συμβαίνει πολλές φορές σε μεγάλα έργα, σε προσφυγές, σε ερωτήματα των εταιριών για κάποια πράγματα που δεν είναι αντιληπτά, γιατί μπορεί να έχουν γραφτεί πολύ ξεκάθαρα οι προδιαγραφές και κατόπιν σε προσφυγές, οι οποίες μπορούν να καθυστερήσουν ένα διαγωνισμό για πολλούς μήνες. Μια προσφυγή, ας πούμε, μπορεί να καθυστερήσει ένα διαγωνισμό γύρω στις 45 ημέρες για την απάντηση. Αν ακολουθήσει κι άλλη, αντιλαμβάνεστε πόσος χρόνος πηγαίνει πίσω. Επίσης, ένα μεγάλο ζήτημα εδώ είναι η ορίμανση των μελετών που οφείλουμε να κάνουμε, γιατί προφανώς εξαιτίας των ιδιαίτερων αντικειμένων που έχουμε, η ορίμανση μελετών σε μεγάλης εμβέλειας έργα δεν είναι πάρα πολύ απλή και πολλές φορές και το προσωπικό μας δεν είναι αρκετά έμπειρο σε όλους τους τομείς. Έχουμε ανθρώπους που στηρίζουν τη ΣΟΤΑ για πάρα πολλά χρόνια και έτσι πηγαίνουμε μετά με τη δύναμη αυτών των ανθρώπων, τους οποίους διαχειριζόμαστε σε μεγάλο βαθμό και που είναι πολύτιμοι συνεργάτες. Πλην όμως υπάρχει μια υποστελέχωση προφανής, το λέμε όλοι αυτό. Το λένε οι αιρετοί μας, οι δήμαρχοί μας, το λέμε εμείς, όλοι το λέμε αυτό. Που σημαίνει κάποιες ειδικότητες που θα μπορούσε να έχεις, δεν τις έχεις. Συνεπώς εκεί υπάρχει και ένα πάρα μεγάλο πρόβλημα και στις μελέτες. Η συνέχεια του αντικειμένου, αφού γίνει η ανάθεση και αφού γίνει και συμβασιοποιήσουμε πια το έργο, είναι η παραλαβή. Είναι πολύ σημαντικό εδώ να έχουμε κάποιον επιβλέποντα για να παρακολουθήσει όλη τη διάρκεια του έργου, έτσι ώστε να μπορεί να θεραπεύσουμε τυχόν λάθη που γίνονται στην εκτέλεση και να μην έχουμε πρόβλημα στην παραλαβή. Με κάποιες διοικητικές ενέργειες που είναι στο τέλος αφού παραλάβουμε και οδηγήσουμε στην πληρωμή. Και εδώ έχουμε μια πολύ καλή πρακτική που δεν την έχουμε ανακοινώσει, τη λέμε στο Μασκόπυργο, που η πληρωμή είναι στο Δημόσιο Πύργου 5 ημέρες από την έκδοση του ομολογίου. Γιατί εδώ κάνουμε ένα λάθος, λέμε 5 μέρες από τη μέρα που έγινε το ένταλμα και πήγε στο ταμείο. Δεν μετράει στην αγορά αυτό, μετράει πότε έκοψε το ομολόγιο ο άλλος. Αν το ομολόγιο έχει κόψει τον Νοέμβρη, ας μην το πω έτσι, το Ιούνιο ή τον Νοέμβρη έχει τα πω τώρα, πάμε λίγο σε κάτι διαφορετικό, μην το αναλύσω, σας κουράζω δηλαδή. Και γυρνάει μέσα στο Δήμο για 3 μήνες, εντάξει, από τη μέρα που πήγε από το ένταλμα, από την οριστική καθάριση στο ταμείο 5 μέρες, εντάξει, καλοί είμαστε. Όμως δεν είναι 5 μέρες, είναι 3 μήνες. Θέλω να κλείσω με το εξής. Παίρνω έτσι μια αναφορά από τον κύριο Κουγιουμιτζόπουλο. Πράγματι, είναι πάρα πολύ δύσκολο να δημορφωθεί μια δεξαμενή, ένα πουλ προμηθευτών σε όλα τα αντικείμενα. Γι' αυτό γιατί πράγματι η τεχνολογική εξέλιξη και τα νέα δεδομένα που καλούμαστε να υπηρετήσουμε, τα οποία είναι διαρκώς μεταβαλλόμενα, διαμορφώνουν καταστάσεις οι οποίες είναι προφανές δεν μπορεί να τις ξέρει ένας άνθρωπος. Όπως να ευχαριστώ για τα πολύ τιμητικά λόγια, όλοι οι συνάδελφοι, ο καθένας έχουμε ένα αντικείμενο που είμαστε πιο κοντά, γιατί προφανώς δεν μπορεί να ξέρει κανένας όλα. Εδώ λοιπόν και με αφορμή το RRF που στο προηγούμενο Δήμο που υπηρέτησα, είχα την ευθύνη και τη χαρά να διαμορφώσουμε το μείγμα αυτό που θα ήθελε ο Δήμος και η Δημοτική Αρχή του Δήμου του Δημήτρη Τσοκάρναμος των ψηφιακών δράσεων, είναι μια πάρα πολύ δύσκολη πραγματική διαδικασία. Είναι μια διαδικασία που, όπως είπε ο κ. Κουγιουμιτζόπουλος πριν, πολλές φορές δεν ξέρεις πού θα σε οδηγήσει. Εν προκειμένου, εγώ ανάλυσα αρκετό χρόνο σε αυτό, δηλαδή πάνω από 4 μήνες, να ακούσω τις απόψεις και τα trends της αγοράς. Για να καταλάβουμε που πάμε, ειδικά σε έναν τομέα, ο οποίος των πραγμάτων είναι πάρα πολύ δυναμικός, δηλαδή αυτό που θέλεις να προμηθευτείς σήμερα, αύριο μπορεί να είναι παροχημένο. Ειδικά στην πληροφορική, η τεχνολογία έχει μηδενικούς ρυθμούς, που αυτό που θα εγκατασταθεί σήμερα μπορεί σε 2 μήνες να έχει μια νέα version και
και να μην σε υποστηρίζει ακριβώς όπως θα ήθελες. Με αυτές τις σκέψεις, να ευχαριστήσω για άλλη μια φορά τη Μαγιωτά, τον κύριο Κουμουζόγλου για την πρόσκληση ως Αισθένης, Πανελλήνια Ένωση των Γραμματέων, χωρίς τον Προέδρο, του Στάφου του Ρεσθένη, του Δάκη Γρηγοράκου, και να ευχηθώ να πάμε λίγο σε ανάλυση που λέγατε, γιατί νομίζω ότι θα μας προσφέρει πάρα πολλά. Σας ευχαριστώ πολύ.